σας φίλες και φίλοι, καλώς ήρθατε σε ακόμα ένα βιντεάκι αυτού εδώ του καναλιού και πιο συγκεκριμένα στο δεύτερο επεισόδιο της καινούριας μας σειράς. Όπως διαβάσατε από τον τίτλο, σήμερα θα δοκιμάσουμε τη μαλαγουζιά του κτήματος Γεροβασιλείου. Γεροβασιλείου βρίσκεται στην Επανομή, είναι 25 χιλιόμετρα έξω από την Θεσσαλονίκη. Ο Βαγγέλης Γεροβασιλείου βρίσκεται πίσω από το συγκεκριμένο κτήμα. Το 1976 ξεκίνησε να εργάζεται ως εινολόγος στο κτήμα Πορτοκαράς, όπου και έμεινε μέχρι το 1999. Ο Βαγγέλης Γεροβασιλείου ήταν ο πρώτος ο οποίος πήρε την μαλαγουζιά από τον καθηγητή αμπελουργίας και αμπελογραφίας Βασίλη Λογοθέτη και ήταν ο άνθρωπος που πρωτοεινοποίησε την συγκεκριμένη ποικιλία στο κτήμα Πορτοκαράς και κάπως έτσι συνειδητοποίησε και τη δυναμική της. Και έχοντας πιστέψει στη συγκεκριμένη ποικιλία, την φέρνει στο δικό του κτήμα στην Επανομή το 1981. Έτσι το κτήμα Γεροβασιλείου όχι απλά διέσωσε την ποικιλία από την εξαφάνιση, αλλά τη διέδωσε κιόλας. Και πιο συγκεκριμένα δόθηκαν τα κλίματα της μαλαγουζιάς στο Ινστιτούτο Ίνου της Αθήνας και από εκεί και μετά στην Ροξάνη Μάτσα, αλλά και στον Ινοποιό Θανάση Παρπαρούση. Πάμε τώρα να δούμε πώς είναι η φιάλη και η ετικέτα. Γενικότερα η συγκεκριμένη φιάλη μου αρέσει πάρα πολύ το σχήμα της, γιατί είναι πάρα πολύ πρωτότυπο και αλήθεια είναι ότι δεν το έχω δει σε κάποιο άλλο εινοποιείο. Να σας πω την αλήθεια ότι πίσω στο φόντο μου έχω την Magnum φιάλη, δηλαδή είναι η φιάλη 1,5 λίτρο. Και όσον αφορά την ετικέτα, μου αρέσει γιατί είναι πάρα πολύ minimal. Μπροστά γράφει Single Vineyard, δηλαδή έχει προέλθει αυτό το κρασί από ένα αμπελοτόπι. Είναι της χρονιάς 2020, δηλαδή είναι η πιο πρόσφατη χρονιά και έχει αλκοόλ 13,5%. Στα φύλλα από τα πρώτα αμπελοτόπια του κτήματος δίνουν ένα πλούσιο σε γεύση κρασί με φρουτώδη αρώματα που ισορροπούν με τραγανή οξύτητα. Εμένα αυτό το πράγμα που μου αρέσει σε αυτή την ετικέτα είναι ότι δίπλα ακριβώς από την βασική ετικέτα εδώ είναι σαν να δίνουμε κάπως τον ορισμό της μαλαγουζιάς, δηλαδή μαλαγουζιά κάθετος λευκή παλιά ελληνική ποικιλία με ιδιαίτερο αρωματικό χαρακτήρα. Μάλιστα ήθελα να σας δείξω ότι εδώ πάνω στο καψίλιο έχει και αυτή την συγκεκριμένη γλωσσίτσα, κάτι που το κάνει πάρα πολύ εύκολο για να ανοίξεις από μόνο σου το καψίλιο. Οπότε πάμε να την ανοίξουμε, να πούμε κάποια πράγματα για την εινοποίηση και να τη δοκιμάσουμε μαζί. Έχουμε τρίγο στο χέρι, προζυμωτική κρυεκχύλιση και στη συνέχεια το κρασί ζυμώνει σε ανοξύδωτες δεξαμενές, όπου και παραμένει σε επαφή με τις ινολάσπες για κάποιους μήνες, αλλά εκτός αυτού το 1/4 της συνολικής παραγωγής για τη συγκεκριμένη ετικέτα ζυμώνει σε δρύυνα βαρέλια. Ο λόγος που γίνεται αυτό είναι προκειμένου το κρασί να αποκτήσει πλουσιότερο όγκο στο στόμα και δομή. Αρχικά βλέπουμε ότι το συγκεκριμένο χρώμα είναι έτσι ένα αχυροκίτρινο με κάποιες πράσινες αντάβιες. Πάμε να δούμε πώς είναι και στη μύτη. Στη μύτη είναι πραγματικά πάρα πολύ έντονα τα αρώματα, όπως για παράδειγμα ροδάκινο, δαρίκοκο, μυρίζει επίσης αχλάδι, πάρα πολλά λουλούδια. Εγώ προσωπικά μυρίζω πάρα πολύ τριαντάφυλλο συγκεκριμένα στο κρασί αυτό. Θα σου βγαίνουν και κάποια έτσι πιο τροπικά φρούτα, η αλήθεια είναι, όπως για παράδειγμα μάγκο. Τώρα πάμε να δούμε πώς είναι και στο στόμα. Έχει πάρα πολύ πλούτο το συγκεκριμένο κρασί στο στόμα. Να και άλλος ένας παράγοντας τον οποίο έπαιξε το δρύυνο βαρέλι, στο οποίο ζύμωσε αυτό το μικρό ποσοστό. Έχει μια πάρα πολύ ωραία και δροσιστική οξύτητα. Όλα τα αρώματα σκάνε στο στόμα, αντίστοιχα με την ίδια ένταση που τα μυρίζεις και στη μύτη. Αλλά εδώ στο στόμα η αλήθεια είναι ότι εγώ προσωπικά βρίσκω πιο πολλά εσπεριδοειδή, όπως για παράδειγμα λεμόνι. Και σίγουρα έχει μια μακρά λεμονάτη επίγευση. Να πούμε ότι είναι ένα κρασί το οποίο πίνεται καλύτερα φρέσκο, δηλαδή στα 2-3 πρώτα του χρόνια. Πίνεται σίγουρα σε χαμηλή θερμοκρασία, όπως για παράδειγμα γύρω στους 10 βαθμούς Κελσίου. Και εννοείται ότι είναι ένα κρασί το οποίο κατ' εμέ ταιριάζει πραγματικά με όλα τα φαγητά, με ψάρια, με λευκά κρέατα, με σαλάτες, αλλά σίγουρα ταιριάζει γενικότερα με την μεσογειακή κουζίνα.
Αυτό ήταν το βιντεάκι μας για σήμερα. Ακολουθήστε μας σε όλα τα social media, στο Instagram αλλά και στο Facebook και εμείς θα τα πούμε στο επόμενο μας βίντεο. Γεια σας!